Σήμερα θα μάθουμε τη σωστή χρήση του συμπυκνωτή οξυγόνου για άνεση και ασφάλεια στο σπίτι μας. Αρχικά βεβαιωνόμαστε ότι το καλώδιο είναι σωστά τοποθετημένο μέσα στο συμπυκνωτή αλλά και στην πρίζα. Αν υπάρχει διακόπτης, το πατάμε. Συνεχίζουμε με το κουμπί ενεργοποίησης του συμπυκνωτή ή τον διακόπτη. Κάνει ένα χαρακτηριστικό ήχο και στη συνέχεια ξεκινάει η λειτουργία του. Μόλις η πορτοκαλί λιχνία γίνει πράσινη, είναι έτοιμη για χρήση από τον ασθενή. Συνδέουμε τα ειρηνικά γυαλάκια που έχουμε πάρει από τον πάροχο υγείας μας, την Galaxy Ιατρικά, με τον υγραντήρα. Φοράμε τα ειρηνικά γυαλάκια στον ασθενή. Κατά αυτόν τον τρόπο. Και ασφαλίζουμε. Μέσα στον υγραντήρα έχουμε τοποθετήσει απιονισμένο νερό. Η στάθμη του νερού θέλουμε να είναι ιδανικά κάπου στη μέση. Μόλις κατέβει η στάθμη του νερού, μπορούμε να διακόψουμε τη λειτουργία του συμπυκνωτή και κατά αυτόν τον τρόπο να ξεβιδώσουμε τον υγραντήρα και να προσθέσουμε νερό. Ξαναβιδώνουμε και συνεχίζουμε τη χρήση του. Με τη βαλβίδα μπορούμε να ρυθμίσουμε τη ροή του οξυγόνου αναλόγως με τις οδηγίες που μας έχει δώσει ο γιατρός μας. Στο πλάι κάθε συμπυκνωτή οξυγόνου και άλλα ιατρικά θα βρείτε τις οδηγίες ασφαλείας για οποιαδήποτε βλάβη που μπορεί να προκύψει με το συμπυκνωτή οξυγόνου. Καλείτε στο 2351 0 77 045 ή για έκτακτες περιπτώσεις μπορείτε να μας καλέσετε και στα κινητά που σας έχουμε δώσει. Όταν θέλουμε να διακόψουμε τη χρήση του συμπυκνωτή οξυγόνου, απλά αφαιρούμε τα ειρηνικά γυαλάκια, πατάμε το κουμπί απενεργοποίησης που προηγουμένως το είχαμε χρησιμοποιήσει ως ενεργοποίησης και στη συνέχεια, άμα υπάρχει διακόπτης και από την πίσω πλευρά, πατάμε και αυτόν. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το πώς χρησιμοποιούμε το συμπυκνωτή οξυγόνου με την Galaxy Ιατρικά.